Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι ισχύει με την έκπτωση του έμφυα για τις ασφαλισμένες κατοικίες και πώς μπορείτε να έχετε το μεγαλύτερο δυνατό όφελος για την επόμενη εκαθάριση. Με μόλις το 17% των κατοικιών στην Ελλάδα να είναι ασφαλισμένες, και αυτό κυρίως λόγω τραπεζικού δανεισμού, αλλά και τις αποζημιώσεις από φυσικές καταστροφές κάθε χρόνο να ανεβαίνουν, η κυβέρνηση αποφάσισε να δώσει φορολογικό κίνητρο στους ιδιοκτήτες ώστε να ανέβει ο αριθμός των ασφαλισμένων κατοικιών. Συγκεκριμένα, συνέδεσε την ασφάλιση της κατοικίας με τη μείωση του έμφυα, ώστε να πετύχει πέρα από τα ουσιαστικά ωφέλη για την κοινωνία και τον προϋπολογισμό και επικοινωνιακά ωφέλη, με την επιπλέον μείωση του επάρατου αυτού φόρου που έχει παραμείνει από τα μνημονιακά χρόνια. Η μέγιστη μείωση προβλέπεται στο 10% επί του φόρου και κάθε κατοικία ξεχωριστά, και για να εφαρμοστεί πλήρως θα πρέπει να ισχύουν οι εξής προϋποθέσεις. Πρώτον, η κατοικία να ασφαλιστεί για σεισμό και φυσικά φαινόμενα. Δεύτερον, το ασφαλισμένο κεφάλαιο να αντιστοιχεί σε τουλάχιστον 1.000 ευρώ ανά τετραγωνικό μέτρο. Και τρίτον, η κατοικία να είναι ασφαλισμένη για 12 μήνες με ελάχιστο τους 3. Ας δούμε και ένα παράδειγμα. Για μια κατοικία 80 τετραγωνικών μέτρων που είναι ασφαλισμένη για 12 μήνες και για τουλάχιστον 80.000 ευρώ, σαν ιδιοκτήτης πληρώνεται έμφυα, ανάλογα φυσικά με την περιοχή και την κατοικία, από 180 έως 260 ευρώ περίπου το χρόνο. Με τη νέα ρύθμιση μπορείτε να έχετε όφελος από 18 έως και 26 ευρώ αντίστοιχα. Εάν η ασφάλιση ισχύει όμως για λιγότερο από 12 μήνες, τότε η έκπτωση μειώνεται αναλογικά. Στο παράδειγμά μας, για ασφάλιση 6 μηνών, η έκπτωση στον έμφυα θα πέσει στο μισό και το όφελος θα γίνει από 9 έως 13 ευρώ αντίστοιχα. Το ασφάλιστο για τέτοια κατοικία κυμαίνεται περίπου στα 9 με 10 ευρώ το μήνα, ανάλογα φυσικά και με το πρόγραμμα ασφάλισης. Και στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε χρήσιμους συνδέσμους για το πώς θα συνδυάσετε όσο καλύτερα γίνεται τα νέα φορολογικά κίνητρα με την πολύ ουσιαστική παροχή της ασφάλισης του σπιτιού σας.